βλέπω να φεύγει η σωλήνα. Μένεις, μην κουνιέσαι. Το θέλω όλους. Αυτό είναι, μπράβο. Κουτσουτσόχα! Άντε Μιχαλάκη, όπα! Σιγά εδώ. Σιγά. Μπράβο, αυτό είναι. Πάμε αξέβασα μας εμποδίζουν. Έκαψε να χέρι στην κορδέλα, με κάνεις. Με κάνεις. Ούτε εμένα με ξέρει. Τον επαγγελματία, από εκεί. Πω, γιώτη πάει το χέρι, το γάμισε. Τι είμαι. Είναι βαρύ. Εγκράω. Βαΐζει.
Τσένι Βλάμπο Ροντινή. Α, καλά. Έχεις να δεις το βράδυ, περίμενε. Κάτσε να δεις το βράδυ, έχεις να δεις. Γεια Σπύρο. Πούστη, δεν συμμετέχω στο πανηγύρι, γαμότ. Θα μου δώσει την κάρτα. Το καλοκαίρι. Ούτε εγώ. Ας και τρώμε και τους πίσω μία. Και μετά ξανά μπροστά. Άρα Αμερικάνο. Αλλά είναι και ψυχή, ξέρω εγώ που λέω. Πώς τι ώρα είναι? Αριστερά! Από εδώ, από εδώ.
Πήγα στη μέση, Σταύρο. Ουρανία, 2. Ουρανία, 2. Ένα νεράκι πάρτε. Πρεφέρουμε νερό στην objectiva. Ουρανία, στη σκήνου. Θα ανοίξω. Ναι. Oh!